Για την πρώτη πλάκα θα χρειαστείς το σκληρό μέρος από το χαρτί υγείας που βάζουμε στη τουαλέτα. Το παίρνεις και το βρέχεις με νερό. Θα είναι βρεγμένο. Μετά το κόβεις σε κομματάκια και μετά όταν θα πούν όλα και το στείλεις καλά. Και αυτό εδώ θα βγάζει σαν ένα απόκλειτο από την τουαλέτα. Για τη δεύτερη φάρσα θα χρειαστείς αυτό. Πας στη τουαλέτα και το περνάς όλο αυτό εδώ πάνω. Και αν το κάνεις ομοιόμορφα, όπως πάει να κάτσεις πάνω, θα την πάθει. Για τη τρίτη και τελευταία φάρσα πρέπει να έχει ένα διάφορο πάλι και ένα σημείο που θα ανοίγει μια πόρτα. Για παράδειγμα, έχω εδώ ένα σημείο που ανοίγει πόρτα. Θα βάλω το διαφανές εδώ, σε ένα ύψος που είναι ένα ψηλός. Από ό,τι βλέπετε, εδώ δεν φαίνεται τόσο καθαρά. Γι' αυτό καλό είναι να το κάνετε το βράδυ.